και στις 2. Χάντοφ με τον Τσακίρη. Πάλι πήγε τον Κουκουνιά. Ξαναπαίρνει την μπάλα ο Κουκουνιάς. Βρίσκει τον Ετζιάκα μπροστά του. Παίρνει το σούτ από πάνω του, δεν το βάζει. Εκεί κάνει την προσποίηση, να χτυπήσει το close out, κάνει λάθος. Δεν κάνει καλό χειρισμό, χάνει την μπάλα, τη δίνει απέναντι στον Ετζιάκα. Στα 6 δευτερόλεπτα σουτάρει, εύστοχο. Ετζιάκα για πάλι. Εύστοχος και πάλι. Και πάλι περνάει τους Βέλεγας, βρίσκει τη διαδρομή. Δίνει την μπάλα απέναντι. Ετζιάκα για 3 μέσα. Το πάλι. Γιαννίκος. Κατηγορίες πιο χαμηλά. Σίγουρα πρέπει να βάλει και μεγάλα σουτ. Παίρνει το σουτ, το βάζει και άλλο τρίποντο. Μπαζάκος. Κουκουνιάς και πάλι. Σουτάρει. Άστοχος. Ετζιάκα το rebound. Κάνει τη δεύτερη Ετζιάκα το rebound. Πιέζεται. Γιούλης. Κορονιός. Δύσκολη προσπάθεια, το βάζει. Ετζιάκα το rebound. Σίδερο. Τάταρης. Σίδερο και ο Ετζιάκα. Έχασε για λίγο το rebound, όμως τα βουτάει και ανανεώνει. Γι' αυτό και τα αποθέτει. Ο πάλι, Τζιβελέκας, Ετζιάκα, περιμένει. Καλά και φάουλ. Από αυτό το παιδί που και πέρυσι σε πάρα πολλά σημεία έδινε λύσεις πάνω που η Δάφνη ήθελε. Μια ένεση ψυχολογίας, μια ένεση να ξεκολλήσει και από το σκορ. Ο Ετζιάκα το καταφέρνει εδώ και έχουμε το time out. Ρελής, Τάταρης, αλλά έχουμε επιθετικό φάουλ που κερδίζει ο Ετζιάκα από τον Ουάσιγκτον. Νέο επιθετικό φάουλ του Αμερικανού και κάνει προηγουμένως ένα πάνω στον το πάλι. Θα επιστρέψει ο Αργυρούλης και ο Μπαλό. Λιπάκος και Ετζιάκα. Μετά από την κυκλοφορία μαζεύει ο Ετζιάκα. Η ποιότητα επιλέξει ο κ. Καμπούρης. Τρίποντο του Γιαννίκου και ο Ετζιάκα παλεύει, αλλά παίρνει φάουλ. Προσοχή και χάνει. Τρέχει το πάλι. Τζιβελέκας, Ετζιάκα. Θα πάρει το τρίποντο εκείνος μέσα. Και μάλιστα πέφτοντας ο Ετζιάκα βρίσκει στόχο 80-66. Κάναμε και μια παύση για να ακούσετε και το Δάφνη. Τον όρκο νίκης και για το τι έχουμε να δούμε. Αδειάσου πάει στον ένας εναντίον ενός από... Φάουλ. Σε προσωπική η άμυνα για το ψυχικό. Καράμπουλας ψάχνει λίγο χώρο για να επιτεθεί. Καλή άμυνα σε πρώτη φάση από τον Κόλαντα. Σου διατρήσει, είναι εύστοχο από τον Παναγιώτη Ετζιάκα. Με υψηλό βαθμό δυσκολίας και μεγάλη σημασία, καθώς Τρακόπουλο θα πάει στο ένας εναντίον ενός, είναι άστοχος. Ψηλότερα όλων ο Φρύν με τον Τζιβελέκα. Ένα απειλή. Καράμπουλας. Λοφορεί η μπάλα, τώρα θα σουτάρει το πάλι και δικό rebound. Τζιβελέκας. Φρήμαν για 3. Εύστοχο. Τους 21 πόντους. Φρήμαν. Εξαιρετική πάσα, δικά του χέρια η μπάλα εκτός. Κάστα τρίποντα του Τζιβελέκα. Έχουμε δύσκολη προσπάθεια, καλά μπλοκιά στην Δάφνη, η οποία θέλησε να σκοράρει αρχικά. Όλο σου, τάστοχο. Τον Ετζιάκα έχει 5,7 πόντους μέχρι τώρα στα 3 παιχνίδια που έχει αγωνιστεί. Κόπουλος, ο Ετζιάκα για 3. Η Δάφνη και ο το πάλι γρήγορα. Ετζιάκα πάλι από τις 45 πήρες και πάλι στο στόχο. Δεύτερο τρίποντο.
τρίποντο για τον Παναγιώτη Βρήμαν Τζιάκα. Η Δάφνη πάει στο συν 8, 34-26. Μια κίνηση μπαλέτου περισσότερο. Σταθιάδης πήγε στο... Αυτός για 3, Κάρσος για 3, Στεφάνη. Τράγμα φανέλας, ο Όπουλος πήρε την μπάλα, κόπηκε, Ετζιάκα πήρε, μάζεψε, σκόραρε. Ούτε τώρα, 0-2. Σαφαράς, ωραία προσπάθεια. Μπαλός με Τζιάκα, αστόγησε. Jones για τα τρίκαλα. Ο Άσιγκτον για 3. Ταμπλό, πολύ άσχο το σουτ. Μπάλα καταλήγει στον Τζιάκα. Μπάλα φεύγει από τα χέρια του. Κάνει και φάουλ πάνω στον Ετζιάκα. Ανίκος θέλει για δεύτερο τρίποντο, όχι. Ετζιάκα πιο ψηλά από όλους. Με τη βοήθεια του ταμπλό. Δεν σκοράρει, πήρε το φάουλ. Βολές. Κολσούζογλου με τον Ετζιάκα, στόγησε. Ετζιάκα μάζεψε. Φιλιππάκος, Ετζιάκα, θα στούγησε την μπάλα. Ρίς, άστοχο. Ετζιάκα πιο ψηλά από όλους. Πήρε το rebound. Και Ρίς στο τζάμπολ. Πρώτη επίθεση για την ομάδα μας, για τη Δάφνη. Σου τριοπόντων. Σηκώνεται για 3. Στεφάνη, Ετζιάκα, μονομαχή μπάλα στο Φιλιππάκοπουλος από πλευράς Δάφνης. Και πάλι προβάδισμα για τον Πρωτέα. Με τον Πέτεγουέι για τον Μιλεντίγεβιτς, αλλαγή γρήγορης κατεύθυνση, τάπα του Ετζιάκα, πήδηξε στο Θεό. Ματάει για 2, μπάλα μπήκε, βγήκε από τους φίλους της Δάφνης που σε ακόμα ένα παιχνίδι ήρθαν εδώ για να βοηθήσουν την ομάδα τους. Αστοχή ο Δέλγας, ο Ετζιάκα για τον Μπέλη, ο Μπέλη με τον Ετζιάκα, τον Μαρκάρο Φιλιππά για 3, στο τελείωμα του χρόνου, Ετζιάκα το αμυντικό ρημ. Πάλι θα δοκιμάσει για 3 με Καμπίλη, όχι, Ετζιάκα, Άγγλ. Ο Λέγκας περνάει, Ετζιάκα περιμένει με τον Πέτεγουέι. Πέτεγουέι με τον Ρίς. Πάσα του δεν είναι ο Κουρτίδης, αστοχή. Μπάλα στον Τοπάριτς. Μιλεντίγεβιτς επιλέγει τον Ρίς. Μπάλα έμεινε στα χέρια του Πρωτέ. Θα μιλά στο Ρίς. Ετζιάκα για τον Άγγλ, μόνος για 3. Μέσα. Δύο στους 2. Αλλάζει κατεύθυνση, βρίσκει διάδρομο. Τζιβελέκας. Έχει απάντηση η Δάφνη, έχει απάντηση η Δάφνη. Πολύ έξυπνη πάσα, αλλά εδώ η σκαστή. Και ο Τζιάκα κέρδισε το Μερμίγκης. Έγινε το λάθος, ο Λέκας από μακριά για 3, αστοχή, rebound επιθετικό Τζιάκα. Για 3 από τον Τζιβελέκα, άστοχος rebound από τον Τζιάκα. Λάθη, προσπαθεί να δώσει τον Μελισσαράτο και στον Παπαρέγκα, δεν είναι καλή πάσα του και θα αφήσει όμως την μπάλα ο Τζιβελέκα στο Της Δάφνης, Άγγλ για 3 από την κορυφή. Και αυτό άστοχο Φρίναμαν Μεγάρον. Το πάλι θα πάει από τον αριστερό διάδρομο για τον Φρίναμαν στην αδύνατη πλευρά, εύστοχος. Μετά από περιπέτεια ο Σωτηρίου, ενώ ήταν μόνος του. Και της Elite League που έχει και αυτή η αγωνιστική πολύ ενδιαφέροντα παιχνίδια. Γεωργίου από το 45 για 3. Ευνηδιασμός Γεωργίου, στόπ εκεί ψηλά από το πάλι εντυπωσιακό. Ο Αρνόκορος, ο οποίος ματσάρει καλά με τον Φιλιππάκο. Ο Διαμαντάκος θα έρθει από τον πάγκο όπως όλα δείχνουν. Και ο Ετζιάκα Μαρκάριτς πλάτη στα 6 δευτερόλεπτα. Θα βάλει πλάτη. Να δούμε, θα πάει μόνος του. Μαστρογιανό. Ράβας. Βάζει πλάτη εκεί τον Ετζιάκα. Ακόμα Τσούκας για 3. Άστοχος. Καλό το box out. Ο Άγγλ στο transition για 3. Άστοχο. Με τον Φιλιππάκο. Γυρίζει με πρόσωπο. Τώρα με πλάτη. Αριστερό hook. Άστοχος τελείως. Ετζιάκα. Μεγάλες μάχες εκεί. Και για τον Γιαννίκο για 3 αυτός από τη γωνία. Άστοχος. Ετζιάκα επιθετικό rebound. Ένας πολύ αθλητικός παίχτης. Σκριν από τον Μουστόπουλο για 3 ο Τζιβελέκας. Άστοχος. Γεωργίου παλεύει με τον Ετζιάκα. Ανανεώνει την κατοχή η Δάφνη. Εκτελεί για 2 από το ύψος των βολών. Άστοχος. Φάουλ το Διαμαντάκου στον Ετζιάκα. Τον έχει κρατήσει. Δύο στις 2. Και τώρα το Γάλλο με τον Σουάρκεϊ.
Έλμορ από την... Το Σαρκέι βγήκε μπροστά από τον Καράμπουλα. Το τελείωμα του Ζαραϊδόνη δεν ήταν. Ήταν για 2 τελικά. Το νούμερο 8, Ετζιάκα Παναγιώτης Φρήμαν. Αναφορά Καμάρας πάνω του. Και την ακρίβεια στην πλάτη του έχει τον Ετζιάκα. Να γυρίσει από πολύ δύσκολη θέση. Ετζιάκα δίνοντας μια όθηση στην... Καμάρας. Στην πλάτη του έχει τον Ετζιάκα. Καμάρας κάνει την κίνηση. Πάει για βοήθεια ο Μουστόπουλος. Πέταξε ψηλά την μπάλα. Κίλερ. Ωραία τρίπλα. Πάει μόνος του με ταμπλό. Βίκτορ Κρέγκ στην πλάτη του έχει τον Φιλιππάκο, βοήθεια και από τον Ετζιάκα κόπηκε. Ο κόσμος της Δάφνης ξεσηκώνεται. Κάπως τα δεδομένα σε αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο. Μπαλά πέρασε για τον Σταματογιάννη με τον Ετζιάκα. Σταματογιάννης με Ετζιάκα. Ωραία μάχη. Ο Παζώτα στόχισε. Ετζιάκα το rebound. Του δίνει το screen. Ετζιάκα για 3 στη γωνία. Μέσα! Ζεστός και ο Παναγιώτης. Γιάννο το πάλι. Ο Τζόνσον απέναντι στον Καράμπουλα, θα πάρει το screen. Σλέιτερ και ξανά Τσουμάνης με τον Ετζιάκα που έχει 2 φάουλ. Κλέβει ο Ετζιάκα, η 10 για 3. Το έχει φωτοσούτα στο χείο. Με τις τρίπλες, ο Τζόνσον λάθος πάσα εκεί. Άγγλι. Ετζιάκα ακόμα ένα σούτ ελεύθερο. Εύστοχα αυτή τη φορά. Ένα πραγματικό ντέρμπι παρακολουθούμε. Για να δούμε αν η νίκη θα βρει αντίδραση. Τσουμάνης με τον Ετζιάκα. Τον είχε φορτώσει με 3 φάουλ στο πρώτο δεκάλεπτο. Σνίδη. Θα ποστάρει, θα γυρίσει ο Καράμπουλας, θα αστοχίσει. Ο Ετζιάκα θα πάρει το rebound όμως. Τον Ετζιάκα τώρα θα την πάρει. Θα γυρίσει ο Τσουμάνης. Επιθετικό φάουλ δίνει η κυρία Τσάνταλη για προέκταση του αγώνα. Στον Ανδρέα Τσουμάνη διαμαρτύρονται έντονα οι παίκτες. Θέλει να τρέξει, κλείστηκε, πετάει στον Ετζιάκα, έξυπνα στο Μουστόπουλο. Το καλάδι πιστώνεται στον Ετζιάκα. Το μάτς γίνεται το λάθος, όχι. Συγκρατεί την μπάλα ο Καλανιώτης. Βγήκε η μπάλα, Ετζιάκα, Κωνσταντινίδη για 3, Στεφάνη, Ετζιάκα, πιο ψηλά από όλους μαζεύει. Τάταρης γυρίζει, παγίδα εκεί με τον Ερή. Ωραία μονομαχία, Φιλιππάκος πρώτη και Ετζιάκα. Κλείστηκε και ο Ετζιάκα, ταμπλό του Κωνσταντινίδη. 2-2. Μυθ, αλλαγή στα μαρκαρίσματα, Τάταρης στη γωνία ο Πιλά. Καλή άμυνα από τον Άγγλ. Για 3 και αυτός, Στεφάνη, Ετζιάκα το ριπ. Τάταρης, Σμιθ. Τάταρης, πέρασε για τον Πιλά. Γυρίζει. Κέρδισε τους ψηλούς εδώ. Σταυρακούκας για το Σαχπατζίδη και καλή άμυνα. Εξαιρετικός ο Ετζιάκα, 18-19. Θα κτίσει ο ίδιος, Βυσνιεύσκι με τον Ετζιάκα εκεί κάτω από το καλάθι. Το jump shoot θα αστοχίσει ο Ετζιάκα για τον τα χρόνια στην Α2, στην Elite League. Δεύτερη βολή άστοχη, η μπάλα ξανά. Ελεύθερος ο Καράμπουλας, όχι, overplay άμυνα του το πάλι. Έγινε το λάθος ο Ετζιάκα, έκοψε ο Παπαγιάννης, πήρε στο ζωγραφιστό, μοίρασε για τον Καρά, ο οποίος θέλει να σκοράρει με ένα ακόμη hook. Πολύ καλό το block out και το rebound του Ετζιάκα. Το deflection από τον Καρά, η μπάλα όμως έφτασε στον Ετζιάκα, ο Άγγλ ένα ακόμα. Wells, καλή κίνηση, η έξτρα πάσα, τάπα του Ετζιάκα. Θέλει να επιτεθεί στο καλάθι με δεξί hook, όχι ο Ετζιάκα στο rebound. Wells επιτίθεται στο καλάθι, αλλά δεν είναι καλό το τελείωμά του. Πρέπει να σουτάρει κάποιος, το κάνει ο Μουστόπουλος παραλίγο. Ντούμπαρ, γλιστράει, πετάει την μπάλα εκείνη. Ντούμπαρ, προς τα έξω για τον Καρπούζη, ξανά Ντούμπαρ, κλεισμένος, στην πλάτη του έχει τον Ετζιάκα. Κάνει και το προς τα μέσα, ωραίο το βηματάκι. Μουστόπουλος έρχεται εκεί.
2-2. Κρατάει ο Τζιβελέκας, επιλέγει τον Ετζιάκα, πολύ ο Στόπουλος, Ετζιάκα. Πάει στο καλάθι, πήρε το φάουλ. Στάφνης. 2-2. Λάθος πάσου το πάλι, Ετζιάκα, από τα πόδια του Καρπούζη, μια θεωρητικά χαμένη μπαλιά, την έσωσε Ετζιάκα. Ντούμπαρ με Ετζιάκα. Αστοχή ο Ντούμπαρ, η μπάλα πάει στο Τζιβελέκα. Έχει για 3. Ντούμπαρ για 3. Έρμπο. Ούτε τώρα νότησε επιθετικό rebound με Τζιάκα. Ούτε τώρα, Ετζιάκα. Ήδη σου του καλά. Σε νέα επίθεση ο Γκρέκας. Άστοχη φιλοξενούμενη. Μάχη για το rebound, Ετζιάκα. Εδώ έχουμε τζάμπολ, να δούμε το βελάκι. Λοιπόν, τα Μέγαρα θα... Παγεωργίου, Γκρέκας. Πούλα στο τρίποντο είναι άστοχος. Ετζιάκα. Μετρά το καλάθι. Από τους 31 έχει πάει στους 56 πόντους στα ομάδα των Μεγάρων. Και από τους 35 στους 47 η Δάφνη που βρίσκει τρίποντο με τον Ετζιάκα. Τα Μέγαρα. Δεντρινός. 5 δεύτερα. Η μπάλα είναι για τη Δάφνη. Πώς το πανηγυρίζει ο Ετζιάκα. Πόζογλου. Άστοχο. Αυτό κόστησε σίγουρα στη Δάφνη. Θα ανασυνταχθεί άμεσα η υποχρέωσή της. Πολύ ωραία η assist και το καλά στον Χατζή. Δυσκολεύεται εκεί. Το επιθετικό rebound με τον Ετζιάκα. Στόχισε στο Σπρίντσιο. Bothwell. Δυσκολεύεται κοντά στο καλάθι. Θα χάσει την μπάλα ο Καμπερίδης στον Bothwell. Πλησιάζει αυτός. Έξω το σουτ για 3 είναι άστο. Bothwell. Ο Τουλούπης. Δάφνη Μπράιαντ. Για 3. Όχι. Ο Κάρτερ. Πέρασε με το 5 λεπτό στην τρίτη περίοδο. Με τον Τοπάλη. Υπάρχει ζήτημα στους Κανονίδης με τον Γεργό. Με 3 φάουλ. Τα κατάφερε πάντως να τη βγάλει. Ετζιάκα για 3. Από την πάσα. Νέση κλέβει ο Τζιβελέκας και τρέχει. Ωραία η πάσα στον Ετζιάκα και αυτός τελείωσε στην τρίτη περίοδο. Νέσης με τον Χάμιλτον. Προσπάθησε ο Ετζιάκα με πολύ ενέργεια. Ο Σάμαρτζιτς τελευταίο δευτερόλεπτο. Τρίποντο, rebound από τον Ετζιάκα, το πήρε προηγουμένως. 56-80. Απίθανον του απιθάνων να γίνει κάτι. Από 4 λεπτά. Ο Ζερβός θα επανέλθει. Με τον Νέση. Ο Σαράτος με τον Ετζιάκα. Θα υπάρξει φάουλ και μάλιστα υπάρχει εκνευρισμός από τον Μελισσαράτο που την ώρα που γινόταν το φάουλ έριξε μια... Ο Τζιάκα στόχισε στην πρώτη βολή και στόχισε στη δεύτερη. Για τους φιλοξενούμενους Ετζιάκα. Πρώτη προσπάθεια, δεύτερη προσπάθεια. Πάει προς τα μέσα, πήγε να καρφώσει. Ετζιάκα για 3 στη γωνία, μέσα! Ανοιξοδιάδρομο, Τσούκας πέρασε στη γωνία, ο Γράβας έχει κάνει βήματα. Πρέπει να απαντήσει, δεν το κάνει, Ετζιάκα το rebound. Ράσελ γυρίζει, Σιμιτζής για 3. Ούτε τώρα, Καμπερίδης πιο ψηλά από όλους, Ράσελ ξανά για 3. Κουίνσι, κίνηση, το χάσε. Ωραία skip πάσα, Ετζιάκα νικάει, έκανε
Αστόχησε όμως. Η μπάλα πήρε το screen. Με κοντύτερο αντίπαλο έχει κάνει επιθετικό φάουλ όμως. Άτσα συνεχίζει να είναι άστοχο. Πετάγεται ο Τζιάκα, κόβει την πάσα. Προσπαθεί να περάσει στην ταχύτητα. Από τη γωνία, εύστοχος. Σουτ για 3, όχι. Ο Τζιάκα το rebound. Πάει τελικά στον 1-1. Η πάσα του δεν είναι καλή. Μπράτφορ. Ισκαστή για τον... Δύσκολη προσπάθεια, θα πάρει το φάουλ. Η Δάφνη έχει 83 και ζητάει από τους συμπαίκτες του να κάνουν κίνηση. Τζιάκα για 3 από τη γωνία. Πάλι στο σίδερο, Τζιάκα το rebound. Στασινός ξανά για 3, Στεφάνι έξω, αμυντικό rebound από τον Τζιάκα. Λεφιό από πάρα πολύ μακριά, δοκίμασε το χέρι του. Στεφάνι, Ελέκας για τον Τοπάλι. Εζιάκα, καλάθι, το πάλι για τον Εζιάκα, φάουλ του Δήμου στον Εζιάκα. Εζιάκα σκόραρε, 30. Ζέφρενη πορεία των τριπώντων ή θα επιλέξει κάποιον άλλον τρόπο παιχνιδιού. Εζιάκα εδώ καλή άμυνα, 3, Στεφάνι έξω. Δύσκολη προσπάθεια, Στεφάνι, Εζιάκα, πιστεί το προβάδισμα από το πρώτο ημίχρονο. Λεφιού, Τζιάκα, θα σκοράρει. Όχι, ο δεύτερη το rebound του Τζιάκα. Ο Άντρου Βίλσον να γίνει το λάθος του Τζιάκα. Διαφορά στις 9. Εύστοχη πρωτοβόλη. 2 στους 2 από τον Τζιάκα. Φιλιππάκος δεν μπόρεσε για το κάρφωμα. Παλεύει και παίρνει το rebound του Εζιάκα. Ανανεώνει η επίθεση. Τζιβελέκα κάτοχος της μπάλας, αλλά δεν τα καταφέρει. Να ο Άγγλ που άργησε, το έκανε τελικά. Στόχισε ο Εζιάκα, ως συνήθως παλεύει. Παιδιά. Εδώ ο Εζιάκα θα κάνει ένα deflection. Παλεύει ο Δομπρογιάννης. Έφτασε η μπάλα στο Φιλιππάκο για τον Εζιάκα. Προσποίηση. Αντιαθλητικό και δεν χαραμίζει τόσο. Ο Εζιάκα ευστόχισε στη μία, αλλά πάλεψε, πήρε το rebound, έχασε την μπάλα. Διεκδικεί ο ίδιος ο Σταύρος Ενιαλοπολείο που μείνει και να ισοφαρίσει. Το πάλι φοβερή της Καράμπουλας είναι έτοιμος να πατώντας τη γραμμή, άστοχος ο Νικολαίδης. Εζιάκα, εντυπωσιακό rebound και σκόραρε ο Σεν Χίλερ. Γιαννίδης, η δεύτερη του προσπάθεια, δεν ήρθε το επιθετικό rebound από τον στο δυναμικό τους. Εδώ Γιαννίκος μπερδεύεται, παλεύει ο Εζιάκα ανάμεσα σε 3. Βιαζόμαστε. Έδωσε καμπύλη ο... Μονοψήφια η διαφορά πια για τη Δάφνη που θέλει να πουλήσει άκρη. Εδώ Καμά. Βίκτορ κατάφερε να φτάσει χαμηλά, ο Εζιάκα. Εδώ από μακριά. Όπως τέτοιος είναι και ο Ιωαννίδης. Ο Δημητρακόπουλος συγκράτησε την μπάλα. Τελείωσε ο χρόνος. Με τον Καρτράι τώρα υπάρχει μισμάτς εκεί. Η μπάλα πάει στον Ρης χαμηλά που δεν μπορεί να τα πίσω από τον Πετανίδη. Εκτέλεση για 2. Η μπάλα Σάμπουλας για 3. Θα αστοχίσει. Υπάρχει φάουλ. Ετζιάκα θα πάρει τα σκριν, θα κόψει. Στην ρακέτα θα πάρει και φάουλ. Βάλε στην πλάτη του τον αντίπαλό του, αλλά έπαιξε με το Αμβούργο εναντίον του Άρη σε παιχνίδι του Eurocup. Η Μακάριτσαρ θα εκτελέσει για 2. Ετζιάκα θα πάρει το rebound. Κόις. Ετζιάκα. Έξω η δεύτερη βολή. Ετζιάκα στο rebound. Φάουλ. Τζιβελέκας, ωραία στον Ετζιάκα. Θα πάρει το φάουλ. Και τώρα η Νικηβόλου διεξάγονται αυτή τη στιγμή. Ένα σούτ 3 πόντες. Ίσως στη δεύτερη υπάρχει φάουλ. Αστοχή στην πρώτη προσπάθεια ο Νίκ. Ετζιάκα, Φιλιππάκος, καλάδι για την κατοχή της νίκης Βόλου. Ωραία κίνηση εδώ. Μπερδεύτηκαν τα πόδια του Ετζιάκα. Τσουμάνης με Ετζιάκα. Αμερικάνος. Μπάλα περνάει στον Τσουμάνη. Τσουμάνη. Ετζιάκα για 2. Σκοράρει. 30-33. Εδώ βγήκε η άμυνα για την θα πάρει τα βήματα Δέσκο.
Θα στοχίσει, δύσκολη προσπάθεια. Δύσκολη προσπάθεια, στοχή. Κλείσει και ο Μπαλόπουλος, βρήκε το χώρο. Ντέιβις για 3 από την γωνία. Άστοχος ο Πιλάβη. Τζιβελέκα που είναι κοντύτερός του. Γκλάσπερ, Ντέιβις. Βρίσκει χώρο. Αστόχησε. Μακρινό rebound η Δάφνη. Πολύ ωραία φάση, γκολ φάουλα. Αυτός υποπίεση το τρίποντο. Στον Ετζιάκα θα πάρει φάουλα από τον Ντέιβις. Ανά έγκλειπο πίεση, είναι άστοχος. Ετζιάκα το rebound. Στα χέρια του Φιλιππάκου η μπάλα. Αυτός θα πάρει το φάουλ. Έγκλ για 3, άστοχος. Ετζιάκα το μακρινό rebound. Το πάλι για 3, άστοχος. Γκλάσπερ. Πάσα στον Πιλάβιο. Το πάλι. Ετζιάκα κλείνεται από 3. Καράμπουλας μόνος του. Φιλιππάκος, ο οποίος ήταν ο παίκτης που έκανε την διαφορά στο πρώτο δεκάλεπτο. Εδώ ο Τζιάγκα, ο οποίος θα σκοράρει από κοντά. Τη σοβαρότητα του τραυματισμού για τον Γιάννη Σαχπατζίδη. Αμέσως έκανε νόημα να έρθει ο γιατρός στο παρκέ. Στο συν 6 ο Παπάγου προηγείται με 5. Ρόμπινσον, μπάλα μπήκε και βγήκε, δεν του έκανε το. Πάει προς τα μέσα, δύσκολη Βέβαια να πούμε ότι δεν ενδιαφέρεται μόνο η Λευκάδα για αποτελέσματα άλλων αγώνων, αλλά και η Δάφνη. Στον Χαρλαμπίδη. Ωραία η Ντούμπαρ. Ντούμπαρ. Η Σούτριο πόντων. Άστοχο, το rebound του Τζιάκα. Θα ακολουθήσει η ομάδα του. Φιλιππάκος. Τζιάκα. Από το low post. 60-56. Για πρώτη φορά στο συν 4 η Δάφνη. Και πάλι Κωνσταντινίδης, το σκέφτεται το τρίποντο, Ντούμπαρ. Γιάκα ξανά για το πάλι. Πάει για το drive, μέσα, 62. Το πάλι, το drive, αστοχή. Στο rebound του Εντιάκα, φάουλ. Και κερδίζει. Ο Εντιάκα, ο οποίος έχει την ευκαιρία να δώσει ξανά τα ενία στην ομάδα του. Πρώτα ισοβαρίζει 63-63. Εξοχή και σε αυτή 64-63. Ξανά μπροστά. Ή τώρα στο μαρκάρισμά του και ο Τζιβελέκας. Ετοιμάζει τρίποντο. Άστοχο το rebound του από τον Εντιάκα. Ζητά ηρεμία από τους συμπαίκτες του.